Γεια σας, ονομάζομαι Αναστασία Γιαννοπούλου και είμαι φοιτήτρια ιατρικής στην Ιατρική Θράκης. Σήμερα τελείωσε τώρα το 5ο έτος και αποφοίτησα από το Αριστοτέλειο το 2009. Έχω πολύ καλές αναμνήσεις από το σχολείο, από τους καθηγητές μου, από το μαθησιακό περιβάλλον. Τόσο εμένα όσο και τους υπόλοιπους μαθητές μας αντιμετωπίζαν πάντα με σεβασμό. Τόσο στα προβλήματά μας, τόσο στα άγχη μας, όσο και στο επίπεδο που θέλαμε εμείς οι ίδιοι να κατακτήσουμε για να περάσουμε στην πρώτη μας επιλογή. Εγώ δεν από ό,τι έβλεπα τους καθηγητές μας, ήταν πάντα εκεί, πάντα να μας βοηθήσουν, σε ό,τι απορία είχαμε και σε όλες τις ώρες της ημέρας. Βασικά, το μάθημα ήταν πάντα επαρκές. Οι καθηγητές συμμετώπιζαν όλους τους μαθητές με τον ίδιο τρόπο και το βασικότερο για μένα και για τους γονείς μου είναι ότι ποτέ δεν χρειάστηκε να πάω σε κανένα φροντιστήριο. Ήμουν εδώ, σε όλες τις ώρες πρόσθετης διδασκαλίας, οποιαδήποτε μέρα και οποιαδήποτε ώρα βόλευε εμένα, βοηθήσω τους καθηγητές μου και προσπαθούσα να είμαι όλες τις ώρες εδώ. Όμως δεν χρειάστηκε ποτέ να επιβαρύνω τους γονείς μου οικονομικά με το να πάω σε κάποιο φροντιστήριο. Ο στόχος μετά την ιατρική, τι ειδικότητα? Ο στόχος μετά την ιατρική ακόμα δεν έχω αποφασίσει τι ειδικότητα θέλω να κάνω. Τώρα θα τελειώσω και το 6ο έτος που θέλω να πάρω το πτυχίο μου και θα δείξει. Να σου ευχηθούμε να γίνεις παιδίατρος για να σε έχουμε και κοντά μας. Μακάρι, αν και δεν το θέλω πάρα πολύ, είναι η αλήθεια. Ευχόμαστε καλή αποφοίτηση και Ευχαριστώ ανυποφύτηση. πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Βέβαια, εγώ δεν είμαι εκπαιδευτικός και δεν ξέρω αν θα τα πηγαίνω πολύ καλά με τα παιδιά τόσο όσο οι καθηγητές μου.